9-7 χάνουμε. Πάμε να δούμε το σκορ. Ωραία τούβλο. Ωραία, Κάντε κουμάντο καλά. Πολύ τρασαρίνα ρε. Μέσα πολύ τρασαρίνα. Κοίτα τα μπρος πίσω ρε. Πού δεν βλέπω. Ωραίος, μπράβο! Σας βούλωσε. Μπλε, μπορείτε να πρόκειται. Ένα, δύο, τρία, μπιτ. Πάτο! Έχουμε πολύ κακά καλάθια για αντιδράσεις. Ναι, ζουμάραμε στο πλεκτό την ώρα που χτυπιέται, αλλά θέλω να πάρεις λίγο και το συνεργείο, ώστε κάποτε να εκτυπώσουμε και φωτογραφίες στην προσπάθεια της εκδήλωσης. Εγώ νομίζω πρέπει να γράψεις τώρα. Γράψε άλλο πλάνο. Γράψε άλλο πλάνο. Γράψε, θα σου πω. Ομοιωματικά εδώ. Πλάνο 2. Πλάνο 2. Ναι, λήψη 1. Προφανώς. Για δώσε τα στοιχεία, Κλεοπάτρα, από το πλάι. 7 λεπτά και 11 δευτερόλεπτα. Παρατηρήσεις, συνεργείο γράψε εδώ, συνεργείο. Γράψε εσύ. Με το σκηνοθέτη έχω συμφωνήσει, σαν συνεργείο. Είναι η λήψη του συνεργείου. Ωραία. Όπα. Μη σκοθείς, Κλεοπάτρα. Είναι δική μας. Θέλεις... Για να δω εγώ. Πώς το φαίνεται. Να ρωτήσεις, κάνει τι πλήρες φαίνεται. Ναι. Έχω βγάλει μια φωτογραφία μέσα από το Το βλέπεις, κοίταξε. Σταματήστε ρε. Είσαι πολύ συντηρητής, εγώ δεν είμαι. Κλεοπάτρα, εδώ μπορείς να... Όλα τραβιώνται.